Γεια σας και πάλι. Σήμερα έχουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Θα φτιάξουμε ένα μηχάνημα. Δυστυχώς θα χαλάσουμε ένα άλλο, αλλά θα φτιάξουμε ένα άλλο, το οποίο θα είναι για μας πιο εξυπηρετικό από ό,τι έκανε αυτό το πράγμα. Αυτό, παιδιά, ήταν ένα παλιό τορνάκι. Δυστυχώς θα αναγκαστώ να το χαλάσω, αν και δεν μ' αρέσει να χαλάω και παλιά πράγματα, αλλά και ένα άλλο πράγμα για να φτιάξω κάτι άλλο. Τέλος πάντων, το κόστος θα είναι ακριβό για να μπω σε αυτή τη διαδικασία να το φτιάξω όλο και χρονοβόρο, οπότε αυτό είναι σχεδόν έτοιμο. Αυτό ήταν ένα τορνάκι, εδώ ήταν το support, εδώ έμπαιναν το μοτέρ, κουκουβάγια, τα οποία δεν τα έχω αυτά έτσι κι αλλιώς. Εγώ μόνο την κίνηση είχα, το support, δεξιά-αριστερά, και εδώ έμπαινε το πάνω το σαπορτάκι με τον εργαλειοδέτη. Αυτά αρχίζω και τα λύνω όλα. Εμείς θα κρατήσουμε την κίνηση. Αυτό εδώ θα φύγει. Να πούμε τι θα φτιάξουμε καταρχάς. Θέλω να φτιάξω ένα boring, το οποίο θα είναι κινητό. Θα μπαίνει σε κάποια, αν έχετε δει κάποια βίντεο, βαριά μηχανήματα εξκαπτικά, το οποίο μπορεί να φάει ομοιόμορφα και τις δύο τις τρύπες, ώστε να τις ξανακάνει στρόγγυλες, για να μπορέσουν να μπουν παρόμοια τέτοια δαχτυλίδια, να μπουν σωστά και όμορφα. Οπότε εδώ θα τοποθετήσουμε ένα μοτέρ. Εδώ θα μπει ένας άξονας από ατσάλι, ο οποίος θα είναι τρυπημένος σε διάφορα σημεία, για να μπορεί να τοποθετηθεί ένα κοπτικό. Σας λέω περίπου τι θα κάνουμε για να έχετε μια ιδέα της κατασκευής. Το θέμα είναι ότι αυτό το τορνάκι το παλιό είναι αρκετά μεγάλο. Εμείς θέλουμε να πάρουμε την κίνηση την εσωτερική μόνο, ώστε ο άξονας θα περιστρέφεται με το μοτέρ, θα μπαίνει μέσα, θα τορνήρει το δαχτυλίδι, στην ίδια ευθεία θα προχωράει και θα πηγαίνει και στο άλλο το δαχτυλίδι, θα κάνει την ίδια δουλειά. Οπότε θα έχουμε δύο κύκλους στην ίδια διάμετρο τορνηρισμένους και απόλυτα ευθυγραμμισμένους. Οπότε για να το πετύχουμε αυτό, θα κάνουμε εδώ μια βάση, η οποία εδώ θα μπει το μοτέρ, θα δίνει κίνηση στον άξονα, θα μπουν κάποια ρολεμάν, στη συνέχεια θα μπει άλλη διαδικασία, αλλά όμως τώρα μέχρι να έρθουν όλα τα υλικά, γιατί σιγά σιγά τα συγκεντρώνω όπως βλέπετε, έχουμε δουλειά να κάνουμε εδώ. Θα πρέπει να το ελαφρύνουμε λίγο και να το συμμαζέψουμε, να γίνει λίγο πιο κοντό, ώστε να είναι λίγο πιο ματζόβολο. Εδώ έχουμε ένα ωραίο τέτοιο, έχει ωραίο πιάσιμο, θα είναι πάντα κέντρο. Οπότε εμείς καλούμαστε τώρα να κάνουμε, θα κόψουμε αυτό εδώ το κομμάτι, από εδώ και πέρα θα φύγει. Αυτό εδώ θα έρθει προς τα εδώ, με τον ίδιο τρόπο. Θα γίνει και εδώ σκαλοπατάκι, θα γίνουν όλα αυτά που έχει εδώ, θα γίνουν πιο εδώ. Στη συνέχεια εδώ, αφού φύγει αυτό, φύγουν οι αποστάτες, όλα αυτά, και κοπεί. Θα γίνουν τα ίδια σπυρώματα, πιο μεγάλα φυσικά. Όλα αυτά εδώ θα μεταφερθούν κάπου εδώ. Έχει πάρα πολλή δουλειά, αλλά και πάρα πολύ ωραία δουλειά. Δηλαδή θα έχει τορνίρισμα, θα έχει φρεζάρισμα, θα έχει σπυρώματα, θα έχει κεντραρίσματα, δηλαδή τα αγαπημένα μας. Έχει δουλειές οι οποίες που μου αρέσουν να τις κάνω. Στη συνέχεια από εδώ θα μπει τιμονάκι, ή θα μπει τιμόνι, ή θα κάνουμε το σύστημα που κάναμε στη φρέζα, με μοτεράκι 12 volt από αυτοκίνητο, με κίνηση όπως είναι εδώ πέρα στη φρέζα, και με επιλογή speed controller δεξιόστροφα αριστερόστροφα, δηλαδή να το βάζει μέσα εσωτερικά και να το φέρνει πίσω. Αυτά θα τα δούμε στην πορεία, δεν είναι της παρούσης πως θα γίνει. Εμείς όμως θα πρέπει να το κόψουμε εδώ και να μεταφερθούν όλα προς τα εδώ. Στη συνέχεια, όταν θα έρθει το μοτέρ, θα συνεχίσουμε, θα πρέπει να φτιάξουμε αυτό που είχε εδώ πέρα. Αυτό τον άξονα θα τον αφήσω όπως έχει. Είναι με μπρούτζινο, είναι γι' αυτό το αξονάκι, έχει σπυρωματάκι ωραίο μέσα. Θα το αφήσω μήπως το χρειαστούμε κάπου αλλού, σε μια άλλη κατασκευή. Οπότε θα το φτιάξουμε από αυτό εδώ το κομμάτι, που είναι αρκετά μεγαλύτερο. Θα κάνουμε το σκαλοπατάκι αυτό,
να βγει από πάνω το κομμάτι. Στη συνέχεια θα ανοιχτούν βίδες και θα έρθει το τούμπο που θα πιάνει το μοτέρ εδώ πάνω και θα κάνουμε και σε αυτό ένα σκαλοπάτι, κάπως έτσι. Οπότε θα μπορέσουμε να το κεντράρουμε εφόσον υπάρχει αυτή εδώ η χαρακιά. Θα μπορέσουμε να πάμε, έχουμε την ανοχή να πάμε δεξιά-αριστερά ώστε να έρθουμε στο κέντρο που θέλουμε. Αυτό θα γίνει μια φορά και δεν θα ξαναγίνει, γιατί μετά θα είναι απόλυτα κεντραρισμένα. Έχουμε λοιπόν αυτήν εδώ την κίνηση. Θα έρθει εδώ το τούμπο. Στη συνέχεια θα μπει εδώ ένα άλλο τούμπο πιο μεγάλο, το οποίο θα φτιάξουμε μια φωλιά που θα πηγαίνει από εδώ και πέρα στα άλλα σημεία, ώστε να πάει και να κεντράρει στον ήδη κεντραρισμένο άξονα που θα έχουμε. Όποιος έχει δει τέτοια βιντεάκια καταλαβαίνει τι εννοώ, αλλιώς θα το δει από εδώ πέρα και σε φάση που φτιάχνεται. Να πούμε ότι αξίζει τον κόπο να γίνει, γιατί είναι ένα ακριβό μηχάνημα αυτό που θα φτιάξουμε. Δηλαδή εδώ στην Ελλάδα το βρίσκω 4-5 χιλιάρικα για έναν αεραστέχνη και έναν που δεν το χρησιμοποιεί συχνά, όπως είμαι εγώ. Δεν αξίζει τον κόπο να δώσουμε τόσα λεφτά. Εμάς όλο το budget θα μας πάει γύρω στα 2,5 εκατοστάρικα, 3 βαριά, αν θα πάμε. Όσο κοστίζει ο άξονας, το μοτέρ και κάτι άλλα τσουμπλέκια που τα λέω εγώ. Οπότε πάμε να το δούμε πώς θα γίνει. Πρώτη μας δουλειά είναι να φτιάξουμε αυτά. Οπότε το ξυλώνουμε όλο, εφόσον μετρήσουμε τις αποστάσεις που θέλουμε, και πάμε να το κατεργαστούμε. Λοιπόν παιδιά, σχετικά με το live boring που κάνω, τα βίντεο θα είναι πάρα πολύ μεγάλα, ίσως πολλές φορές και κουραστικά. Μ' αρέσει να τα εξηγώ καλά. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί πολλές φορές βλέπω ένα βίντεο, ο άλλος δεν μιλάει καθόλου ή δεν εξηγεί κάποια πράγματα, οπότε έχω κάποια κενά όταν θέλω να φτιάξω κάτι και απλά το βλέπω. Εντάξει, εμένα μου αρέσει να τα λέω, άμα είναι μπορείς να το προσπεράσεις το βίντεο. Είχαμε αυτή τη βάση, η οποία θα μπει εδώ πάνω το μοτέρ. Την έχω κοντέψει, όπως είπαμε. Στη συνέχεια βρήκα αυτό το δαχτυλίδι το οποίο μου κάνει. Θα μπει εδώ μπροστά, θα προσαρμοστεί εδώ μπροστά, θα κολλήσει. Αλλά το ύψος πρέπει να το κεντράρουμε όταν θα έρθει η ώρα. Στη συνέχεια έχουμε αυτά εδώ τα ρουλεμάν. Γενικά τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι πάρα πολλά, πραγματικά μου κάνει πολύ εντύπωση. Θέλουμε 2 κομμάτια τέτοια. Θα πάω να κόψω τώρα και το άλλο. Θα μπει εδώ μέσα το ρουλεμάν. Η συνέχεια είναι να τουρνιριστεί απ' έξω, ώστε να πιάσουμε αυτή τη διάμετρο και να μπορεί να μπαίνει αυτό μέσα εσωτερικά. Έτσι. Για να μπορεί αυτό όταν θα κολληθεί εδώ πάνω, και αφού έχουμε κεντράρει τον άξονα πάνω στη τζάπα ή οπουδήποτε τέλος πάντων, πάνω στον κουβά, αυτό θα είναι κεντραρισμένο πάνω στην τζάπα και θα έρχεται αυτό το κομμάτι να φυλάει μέσα. Στη συνέχεια εδώ θα σκιστεί, θα βιδωθεί ώστε να σφίγγει εδώ πάνω και να είναι αυτό με όλα τα άλλα απόλυτα ευθεία. Οπότε πάμε τώρα να κατεργαστούμε 2 κομμάτια τέτοια, να φτιάξουμε τις βάσεις για το ρουλεμάν, να μπουν αυτές οι ασφάλειες για να μην μπορεί να βγει το ρουλεμάν προς τα έξω, γιατί όσο και σφινωτά να είναι, εφόσον ο άξονας θα μπαινοβγαίνει, δεν μπορεί να υπάρξει μια τριβή προς τα έξω τέλος πάντων. Οπότε θα βάλουμε και αυτές εδώ τις ασφάλειες μέσα, να το συγκρατούν στη θέση του πάντα. Επίσης, αυτά είναι φι 60. Έχουμε δύο άξονες, ο οποίος ο ένας θα ανοιχτούν τρύπες πέρα για πέρα, και ο άλλος ο άξονας είναι τούμπο, το οποίο θα περνάει μέσα εδώ η MIG, το λάστιχο της MIG. Θα αφαιρεθεί η σκανδάλη πίσω όλη. Η σκανδάλη θα γίνει με κουμπί on-off, και θα υπάρχει μόνο
η φλογοκρύπτη και όλο αυτό ο σωλήνας. Και εδώ μέσα θα περνάει με το τεφλόν, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, το σπιράλι τέλος πάντων, θα περνάει το σύρμα. Και το σύρμα θα μετατρέψουμε τη μηχανή, την έχω σκεπασμένη τώρα, με κουμπί να πετάει το σύρμα και το αέριο ταυτόχρονα. Οπότε αυτό είναι το Φι50 και αυτό είναι Φι60. Θα γίνει μπροστά βιδωτό, θα βιδώνει το τσουτσούνι μπροστά από τη MIG και θα περιστρέφεται γύρω γύρω και θα μπορεί να γεμίσει το σωλήνα. Το σωλήνα λέω, τη φωλιά που πάει να υποδεχτεί το δαχτυλίδι. Και στη συνέχεια θα ξαναπάρει αυτό σειρά να κάνει το boring. Και όλα αυτά, επειδή δεν θέλω να το ξεκολλάω και να το κολλάω ή να φτιάξω άλλο για το ένα και άλλο για το άλλο, έχουν πάρθει Φι60 εσωτερικά με Φι80 εξωτερικά και Φι50 εσωτερικά με Φι80 εξωτερικά. Οπότε η εξωτερική τέτοιο θα είναι πάντα ίδια. Μπορούμε να βγάλουμε το ρουλεμάν, να βάλουμε το άλλο, το Φι50 και να κάνουμε τη δουλειά μας πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή με έναν αντάπτορα τέτοιο να κάνουμε δύο δουλειές για δύο άξονες και ποτέ να μην ξεκομπλάρει από πουθενά. Ωραία. Πάμε, καθαρίζουμε αυτό λίγο εξωτερικά, διάμετρο, εσωτερικά, να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Επίσης αυτό καθαρίζεται, τορνίρεται μέχρι εδώ για να μπορεί να μπει εδώ μέσα και στη συνέχεια από εδώ και πέρα μένει το ίδιο και τορνίρουμε εσωτερικά να μπορεί να επιδεχτεί το ρουλεμάν. Πάμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Βήμα-βήμα θα τα εξηγώ. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, το πρώτο είναι έτοιμο. Εδώ θα μπει η φλάτζα ψηλή, τρυπημένη θα είναι η βάση. Εδώ μέσα μπαίνει ρουλεμάν. Έχει γίνει και παραμέσα ένα σκαλοπάτι για να μην βρίσκει το ρουλεμάν. Μπαίνει πάρα πολύ εφαρμοστά, οπότε ίσως να μην χρειαστεί η ασφάλεια μπροστά, θα το δούμε αυτό. Στη συνέχεια εδώ έχει τορνιριστεί για να έρθει να μπει μέσα εδώ. Θα μπαίνει εδώ μέσα, εδώ πάνω θα σχιστεί, θα μπει ένας σφιχτήρας στο έτσι, να σφίγγει το δαχτυλίδι αυτό, ώστε να μην μπορεί να κουνηθεί και η συνέχεια είναι σε αυτό το κομμάτι. Να πούμε ότι τα δαχτυλίδια γίνονται από SK60, αρκετά στιβαρό σίδερο, κάνει για αυτή τη δουλειά. Στη συνέχεια έχουμε πιάσει εδώ το κομμάτι, το δεύτερο. Έχουμε κάνει την πατούρα, ένα καθαρισματάκι πρόχειρο. Έχω ξεκινήσει τώρα την πατούρα. Έχουμε βάλει όλες τις πληροφορίες στο διαρρό. Πρέπει να πάμε στο 80 και βάθος 21. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Σταματάμε στο 21 και εδώ όταν φτάσουμε φάρδος 80 θα είμαστε έτοιμοι.
έτοιμο το δαχτυλίδι. Είχε γίνει αυλάκι και αυτά μπήκαν αρκετά μέσα. Τα έθαψα μέσα και στη συνέχεια τρυπήθηκε αυτό ώστε να μπαίνει μια βίδα και να το σφίγγει. Τα δαχτυλίδια αυτά ολοκληρώθηκαν, έχουν μπει μέσα τα ρουλεμάν, ο σφιχτήρας που θα το συγκρατεί και αυτό εδώ μπαίνει εδώ μέσα. Μπαίνει αρκετά σφινωτό. Η συνέχεια είναι τώρα στις φλάτζες. Οι φλάτζες έχουν κοπεί. Βρήκαμε περίπου το κέντρο, στο περίπου, γιατί κόπηκε με το οξυγόνο και όσο να πεις χάνει λίγο. Θα ανοιχτεί όμως ωραία η τρύπα αυτή, θα πάει να φωλιάσει αυτό μέσα, θα κολληθεί και μετά θα τορνηριστούν όλα μαζί ώστε να είναι πλήρη ευθυγραμμισμένο. Οπότε πάμε τώρα να ανοίξουμε την τρύπα στη διάμετρο αυτήν. Θα ανοίξουμε όσο μπορούμε με το ποτηριοτρύπανο να κερδίσουμε λίγο χώρο και στη συνέχεια θα βάλουμε το boring και σιγά σιγά θα φτάσουμε σε αυτή τη διάμετρο. Οπότε πάμε να το ξετρυπήσουμε. Λοιπόν, η διαδικασία έχει ξεκινήσει. Πήρα 2-3 πάσα. Απλά θα το κάνω ανάποδα. Δηλαδή δεν θα ανοίγω και θα τορνίρω από πάνω προς τα κάτω. Θα κάνω από κάτω προς τα πάνω, γιατί το κοπτικό τρώει λίγο καλύτερα από ό,τι το είδα. Δηλαδή παίρνει πιο μεγάλο πάσο. Μπορώ να πάρω πάσο μέχρι 1,5 χιλιοστό κατευθείαν. Οπότε πάμε. Λοιπόν παιδιά, το δαχτυλίδι είναι έτοιμο. Αυτό θα μπαίνει στο σταθερό ώστε να πάει να υποδέχεται αυτό εδώ, μέσα εδώ. Δεν το βάζω γιατί μπαίνει λίγο περίεργα. Εντάξει, μπαίνει μια χαρά. Στη συνέχεια θα μπουν εδώ βίδες, θα σφίγγει και θα είναι μια χαρά. Εδώ μπαίνουν τα ρουλεμάν.
Βάλουμε και την ασφάλεια. Ωραία. Μια χαρά. Έχει κολληθεί η φλάτζα. Έχει κολληθεί και από εδώ. Εδώ έχω τραβήξει μια γραμμή. Θα γίνουν 1, 2, 3 τρύπες σε τριγωνικό. Στη συνέχεια θα κάνουμε και πιο μέσα τρύπες σε περίπτωση που οι τρύπα είναι πιο κλειστές και δεν φτάνουν τα εξωτερικά, αν και θα υπάρχουν και αποστάτες. Θα βάλουμε πολλές πατέντες εδώ πάνω ώστε να προσαρμόζουν σωστά. Η συνέχεια τώρα είναι από αυτό εδώ το αρταλόν να φτιάξουμε κονικά, οι οποίοι θα είναι οι κεντραδόροι του άξονα. Αλλά επειδή δεν έχω και δεν βρήκα κιόλας από την αλήθεια αρταλόν στη διάσταση που ήθελα, αλλά καλύτερα, θα σφινώσουμε ένα σίδερο μέσα στο Φι50 που είναι ο άξονας. Στη συνέχεια, αφού τον πρεσάρουμε μέσα, θα τα κάνουμε όλα κονικά και μετά θα δούμε, ίσως βάλουμε και μια βίδα εδώ πέρα να συγκρατεί τα δύο κομμάτια. Θα το δούμε αυτό, αν και θα το βάλω πολύ πρεσαριστό, δεν θα έχει ανάγκη, δεν θα έχει ζόρια αυτό το πράγμα, αλλά σίγουρα θα είναι καλύτερο γιατί το σίδερο θα είναι στάνταρ πάντα, δεν θα φαγωθεί. Αυτό είναι ένα μαλακό αρταλόν, δεν είναι το σκληρό το αρταλόν, δεν βρήκα και επειδή το είχα και αυτό το κομμάτι θα βγουν από εδώ πέρα. Οπότε κλείνω να το κατεργαστούμε αυτό, να βρούμε το κομμάτι, να το πρεσάρουμε και να κάνουμε όλη τη διαδικασία. Πάμε. Έτοιμο. Δεν αξίζει τον κόπο να δείξω τη διαδικασία, είναι πάρα πολύ απλή. Όποιος έχει το όρνο μπορεί να το κάνει πολύ εύκολα. Είναι άδικος χρόνος και για σας και για μένα να καθίσω να στήσω κάμερες. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Αυτό θα είναι το κομμάτι. Οπότε θα έρχεται στο στρόγγυλο το δαχτυλίδι, για παράδειγμα αυτό. Ας πούμε ότι θέλουμε να κεντράρουμε τον άξονα που θα τορνήρει σε αυτό εδώ το δαχτυλίδι. Θα έρχεται αυτό, θα μπαίνει μέσα εδώ, έτσι. Αντίστοιχα και από την άλλη από εδώ. Και εδώ πάνω τώρα θα φτιάξουμε έναν σφιχτήρα, τον οποίο θα σφίγγει πάνω στον άξονα σταθερά και θα πιέζει σε δύο μεριές αυτό, ώστε να μπει μέσα και να το συγκρατεί εκεί πέρα απόλυτα ευθυγραμμισμένα όλα. Οπότε θέλουμε να φτιάξουμε ακόμα ένα δαχτυλίδι τέτοιο, ακόμα ένα κονικό τέτοιο, να μπει από εδώ. Συνέχεια τους σφιχτήρες που είπαμε, ώστε να τα φτιάξουμε όλα τα κομμάτια και να είμαστε έτοιμοι για να τα μοντάρουμε σιγά σιγά. Αλλά πάντως πάει πάρα πολύ καλά, εμένα μου αρέσει η κατασκευή αυτή και βλέποντας και κάνοντας. Οπότε κάτσε να δείξουμε και τον άξονα. Ο άξονας είναι αυτός, ο οποίος είναι λίγο χοντρός και λίγο μακρύς. Θα μπαίνει μέσα σε αυτό που θέλουμε να κατεργαστούμε. Στη συνέχεια θα έρχεται το δαχτυλίδι αυτό, το κονικό αυτό, θα μπαίνει εδώ. Αντίστοιχα θα έρχεται και από την άλλη μεριά, θα μπαίνει ένας σφιχτήρας εδώ και ένας σφιχτήρας εδώ. Οπότε όλα αυτά θα ζυγίζουν τον άξονα αυτόν στο κέντρο. Αυτός ο άξονας θα τρυπηχθεί σε διάφορα μέρη ώστε να μπαίνει το κοπτικό. Εφόσον γίνουν όλα αυτά που είπαμε, στη συνέχεια θα έρθει αυτό εδώ.
Αυτό θέλει λίγο χτύπημα, τώρα πάει περσαριστά. Θα έρχεται αυτό και θα ηλεκτροκολλάμε τις βίδες που θα φτιάξουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι εδώ της μπούμας ή το μπαστούνι, οτιδήποτε θέλουμε να τορνίρουμε. Θα κολλιέται αυτό και στη συνέχεια μετά αυτά θα αφαιρούνται όλα, ενώ θα μένει αυτό σταθερό, κολλημένο, ζυγισμένο από εδώ και από εκεί. Θα αφαιρούμε αυτό το κομμάτι, το σφιχτήρα και τον άξονα, θα τα τραβάμε όλα έξω, ώστε να βγάλουμε αυτά τα κομμάτια για να μπορεί να μπει το κοπτικό να κάνει τη δουλειά του. Οπότε πάμε να φτιάξουμε ακόμα ένα τέτοιο, 2 σφιχτήρες, να τρυπήσουμε τον άξονα, έχει λίγο δουλίτσα ακόμα. Οπότε κλείνω και σας δείχνω τη συνέχεια. Λοιπόν παιδιά, τα δαχτυλίδια είναι έτοιμα. Έχουμε τραβήξει κάποια σημάδια, δεν ξέρω αν θα φανούν τώρα. Έχει ένα εδώ, ένα εδώ και ένα από εδώ αντίστοιχα, το οποίο αυτό θα μας βοηθήσει, ώστε επίσης έχω κάνει ένα φρεσάρισμα εδώ μέσα, για το λόγο ότι θα το βάλουμε αυτό να μπει εδώ μέσα όσο μπορούμε πιο χωνευτά και πιο διακριτικά. Στη συνέχεια, αφού κολληθεί, θα κοπεί, θα ανοιχτεί τρύπα, ό,τι κάναμε και στα άλλα δηλαδή. Και στη συνέχεια στα σημάδια εδώ πέρα που έχουμε, ένα από εδώ και ένα από εδώ, θα μπουν αυτά εδώ. Και κάπως έτσι θα γίνουν οι αποστάτες που θέλουμε, οι σφιχτήρες μάλλον. Εδώ δεν έκανα πατούρα, δεν υπάρχει λόγος. Θα το πάμε λίγο ίσια όσο μπορούμε και θα το κολλήσουμε. Και έτσι θα έχουμε το δαχτυλίδι το οποίο θα σφίγγει αυτό εδώ. Θα είναι εδώ έτσι από πίσω. Θα μπαίνουν όλα μαζί πάνω στον άξονα και σφίγγοντας αυτές τις βίδες θα πρεσάρει αυτό προς τα κάτω, ώστε να μπαίνει σφινωτά και να κεντράρει στην τρύπα τον άξονα. Οπότε πάμε να το κολλήσουμε και να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Κόλλησα και τα δαχτυλίδια. Είναι λίγο ζεστά ακόμα, δεν τα πιάνω. Το θέμα είναι ότι βιαζόμουν. Είδες ένα πράγμα, άμα το κάνεις βιαστικά, ενώ όλα τα κάνω σχολαστικά και ήρεμα, το κόψιμο το έκανα βιαστικά. Και ειδού η μαλακία. Βγήκε στραβό. Και το βλέπω και τρελαίνομαι. Δηλαδή, τι να πω ρε γαμώτο. Δεν πειράζει τώρα. Δεν πρόκειται να το ξεκολλήσω, να το ξανακολλήσω. Έγινε. Λειτουργικά δεν θα έχει κανένα πρόβλημα, αλλά είναι οπτικά ότι μου τη δίνει στα νεύρα. Τέλος πάντων. Το έκανα βιαστικά. Δηλαδή, ρουτίνα τελείως. Τέλος πάντων. Οι κολλήσεις έγιναν πάρα πολύ καλές. Οπότε τώρα πάμε να κεντράρουμε τα δύσκολα σημεία. Κλείνω να φέρω όλα τα εργαλεία.